Από απέναντι πάνω εδώ είναι. Προδότες του λαού. Έχει πει απ' έξω. Αντανόλης. Και του κράτους. Αμέ. Τι το κάνουμε το μήνυμα. Γιάννη 4 έχετε βάλει 4. Οπλισμένοι είμαστε μέσα, έτοιμοι. Ναι, έτοιμοι. Σταύρο, εκεί είμαστε έτοιμοι να... Ακόμη είναι 2,5 φαντάζω. Φαντάζομαι, αφού είναι πάνω από την τρύπα ένα μισή δαχτύλι. Μια θα βάλω τόσους τσιβάζους και μετά θα φέρω μια σύγκλα, μα δεν νομίζω να δημόσιο μια σύγκλα. Ας το Μανουλή. Βάλω ακόμη λίγο. Όχι, Σταύρο, εντάξει. Εντάξει. Πάρ' το βάζω. Θα μας κοροϊδεύουνε. Άνοιξε το. Δεν μπορώ εγώ κανένα. Περίμενε, περίμενε. Πάρ' το πάνω του βάζω. Άστο είναι το βάζω, άστο. Εγώ πάντως με λέει ένα. Πού είναι ακούγεται ρε και μέλη. Ακούγεται με λέει, Σταύρο, ακούγεται. Εγώ χαλάκι με τη μύτη με τα σκατά που πάνω. Ωραία. Με φρέπουν γλώνει. Καλό είσαι. Από την παραγωγή του κατανάλωση. Ας φύγετε το τσιλιτζόνι. Δύναμη. Δύναμη, το με λέει δύναμη.